ή είμαστε με έναν λιγότερο στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Ναι, βέβαια. Νομίζω ότι είμαστε με έναν λιγότερο από το 2016. Και είναι η ημερομηνία την οποία πρέπει, στην οποία πρέπει να σταθούμε. Επομένως, υπό μία έννοια, φαίνεται ότι και η Ευρωπαϊκή Ένωση, μάλλον στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχουν χώρες οι οποίες μπορούν να φύγουν και θέλουν να φύγουν και άρα φεύγουν. Πείτε μου, καταρχάς, μιας και το θίξατε, πολιτικά αυτό σηματοδοτεί ενδεχομένως και άλλα πράγματα και άλλες συζητήσεις για την Ευρωπαϊκή Ένωση από άλλες χώρες? Αυτή τη στιγμή δεν έχει εκφραστεί κάτι συγκεκριμένο όσον αφορά την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εκείνο το οποίο έχει εκφραστεί επανειλημμένα είναι ότι με αυτή την κατάσταση που υπάρχει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, με μια, ας το πούμε έτσι, γερμανοκρατούμενη Ευρωπαϊκή Ένωση, στην οποία, όπως πολύ σωστά είπατε, οι μεγάλες δυνάμεις, δηλαδή ακόμα και η Γαλλία και η Ιταλία και η Γερμανία πρωτίστως, χρησιμοποιούν την Ευρωπαϊκή Ένωση για δικούς τους λόγους, για τους μικρότερους, ενώ γεωπολιτικά, γεωστρατηγικά και γεωοικονομικά σε μεγάλο βαθμό χαράσουν τις δικές τους ανεξάρτητες πορείες. Αυτό είναι πλέον τόσο εμφανές που δεν νομίζω ότι μπορεί να το αργηθεί κανένας. Πείτε μου, σας παρακαλώ, σε αυτή τη συζήτηση εσείς βέβαια έχετε πάρει θέση από το 16, εγώ το υπενθυμίζω για τους περισσότερους, αλλά πολλοί λέγανε ότι με κάποιο τρόπο θα την τουμπάρουν το Ηνωμένο Βασίλειο, θα κάνει πίσω. Είχατε πει ότι σε σοβαρές θεσμικά δημοκρατίες, με τα πολλά προβλήματά τους, αυτά δεν γίνονται, είναι καλαμπούρια. Όμως την επομένη της ανακοίνωσης και του Γλεντιού, Τζόνσον, Φάρατζ κτλ., η Σκωτία ήδη λέει εμείς θα επιστρέψουμε ως ανεξάρτητο κράτος στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι τόσο εύκολο? Κοιτάξτε, εύκολο δεν είναι, αλλά δείχνει ότι υπάρχει μια αναταραχή όχι μόνο σε κοινωνικό επίπεδο, αλλά υπάρχει μια αναταραχή μέσα στην ίδια τη Μεγάλη Βρετανία, κυρίως στη Σκωτία αλλά και στην Ιρλανδία, στη Βόρεια Ιρλανδία, ενάντια σε αυτές τις επιλογές. Επομένως θα πρέπει να παρακολουθήσουμε επισταμένα, διότι δεν είναι τόσο εύκολο το θέμα της Σκωτίας όσο φαντάζει. Είναι δύσκολο, είναι πολύ σοβαρό θέμα. Οι Σκότοι για διάφορους λόγους ιστορικούς, παραδοσιακούς, οικονομικούς και μια σειρά θεωρούν ότι είναι προτιμότερο να είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση αποκτώντας την εθνική τους ανεξαρτησία ή εν πάση περιπτώσει μια πολύ μεγαλύτερη αυτοδυναμία, αυτονομία σε σχέση με το άρα Μεγάλη Βρετανία. Επομένως υπάρχει ένα θέμα το οποίο πρέπει να το παρακολουθήσουμε, δεν είναι τόσο απλό. Μάλιστα. Πάμε τώρα στους όρους οικονομίας. Σενάριο πρώτο. Διαβάζω σήμερα σχεδόν η πλειοψηφία του γερμανικού τύπου, όχι του γαλλικού, λέει ότι το πληρώσει δυσανάλογα ακριβά το Ηνωμένο Βασίλειο αυτό που έκανε. Το συμμερίζεστε? Κοιτάξτε, θα σας πω κάτι. Είναι δύσκολο να βγάλουμε συμπεράσματα τώρα για την, πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Όλα αυτά θα εξαρτηθούν από τη συμφωνία η οποία θα έρθει, αν έρθει, μετά τη διαπραγμάτευση. Και εδώ είναι το μεγάλο ζουμί. Δηλαδή η διαπραγμάτευση, υπάρχει μια αυτή μεταβατική περίοδος μέχρι τέλος 31 του τρέχοντος έτους, 31-12 του τρέχοντος έτους, όπου θα διαπραγματευτεί ο Τζόνσον με τους Ευρωπαίους τη μεταβατική περίοδο και το νέο στάτους των σχέσεων με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Παράλληλα, το Ηνωμένο Βασίλειο θα αρχίσει και μια συζήτηση για τις οικονομικές σχέσεις με τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Παράλληλα. Επομένως όλα αυτά θα εξαρτηθούν από το πώς θα καταλήξουν οι διαπραγματεύσεις, αν καταλήξουν. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο μέσα σε 6 μήνες, 7 μήνες να έχουμε συμπεράσματα ή να έχουμε καταλήξει σε τόσο πολύ δύσκολα θέματα τα οποία αφορούν και θεσμικά, αφορούν και οικονομικά ζητήματα οικονομικών συναλλαγών και επομένως σκέφτομαι ότι ο Τζόνσον έχει στο μυαλό του
μία έξοδο σχεδόν, πώς να το πούμε, χωρίς συμφωνία αυτή τη στιγμή. Διότι δεν προλαβαίνει. Αυτό βέβαια θα το δούμε στην πορεία, διότι εδώ παίζουν και οι δύο παίκτες. Ο Τζόνσον έβαλε αυτό το μικρό χρονικό διάστημα και είπε ότι δεν θα υπάρξει παράταση, πιστεύοντας ότι θα πιέσει τους Ευρωπαίους σε παραχωρήσεις, ενώ αντιθέτως οι Ευρωπαίοι θεωρούν ότι εάν παραμείνουν στις θέσεις τους, και νομίζω ότι θα παραμείνουν οι Ευρωπαίοι, θα υποχρεώσουν τον Τζόνσον να πάρει πίσω αυτή την υπόσχεση που είχε δώσει στο Βρετανικό λαό, ότι όλα θα λήξουν τις 31 Δεκάτου του 2020 και θα τον εξαναγκάσουν να πάει σε μια παράταση. Υπάρχει δηλαδή ένα παίχνιο το οποίο εξελίσσεται. Βεβαίως υπάρχει και το θέμα αυτό που σας είπα, των συνομιλιών, το οποίο έχουν αρχίσει εδώ και αρκετό καιρό με τις ΗΠΑ, που δεν είναι επίσης ένα εύκολο θέμα, δεν είναι καθόλου εύκολο θέμα. Ο Τραμπ δεν είναι ένας παίκτης αυτή τη στιγμή που κοιτάει προς τη Μεγάλη Βρετανία. Επομένως, και εκεί είναι πολύ δύσκολα τα θέματα. Επομένως, πρέπει να δούμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Πείτε μου τώρα, από την ανάποδη, κύριε Μελά, το Ηνωμένο Βασίλειο θα, ένα τίμημα και σκληρό θα το πληρώσει. Οι άλλοι παίκτες, οι Γερμανοί, θα δούμε. Η μόνη μελέτη η οποία υπάρχει, ας πούμε, είναι αυτή που είχε κάνει η επικυβερνήσεως της προηγούμενης πρωθυπουργού, της ΜΕΗ, όπου έλεγε ότι περίπου η Τράπεζα της Αγγλίας, όπου περίπου 6,7% ας πούμε το ΕΠ θα χάσει η Μεγάλη Βρετανία σε διάστημα 15 χρόνων. Θα δούμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Μια φορά δεν είναι εύκολα θέματα για τη Μεγάλη Βρετανία μέχρι να προσαρμοστεί σε μια νέα κατάσταση. Ξέρετε γιατί? Το βασικό θέμα που σκέφτομαι είναι ότι την ιστορία την κάνει η γεωγραφία. Η γεωγραφία λοιπόν λέει ότι η Μεγάλη Βρετανία παραδοσιακά αλλά και τώρα είναι συνδεδεμένη με την Ευρώπη, είναι συνδεδεμένη με τη Μέση Ανατολή, είναι συνδεδεμένη με τη Βόρεια Αφρική. Είναι δύσκολο δηλαδή να ξεπεράσει τη γεωγραφία και να αποτανθεί σε περιοχές οι οποίες, όπως λέει ο Τζόνσον, θέλει να κάνει την οικονομική του πολιτική παγκόσμια, δηλαδή να αποτανθεί στις Ηνωμένες Πολιτείες, να πάει στην Κίνα κτλ. Επομένως, έχω την αίσθηση ότι θα δυσκολευτούν οι Βρετανοί, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορούν να τα καταφέρουν. Για τη Γερμανία, η οποία κουνά το δάχτυλο, τι μπορεί να σημαίνει? Όχι τι μπορεί, τι βλέπετε να συμβαίνει? Κοιτάξτε, οι Γερμανοί και οι Ευρωπαίοι, ειδικά και οι Γάλλοι, ας πούμε, κυρίως, δεν θα υποχωρήσουν εύκολα στις θέσεις τις οποίες έχουν βάλει. Υπάρχει μια απώλεια, έτσι, θα υπάρξει μια απώλεια για η Γερμανία, αν τα πράγματα παραμείνουν δηλαδή χωρίς μια μεταβατική περίοδο, χωρίς μια συμφωνία. Έχουν μεγάλα πλεονάσματα με την Μεγάλη Βρετανία, πλησιάζουν τα 40 δισεκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Επομένως, υπάρχουν δυσκολίες και για τη Γερμανία. Θα δούμε, δηλαδή δεν είναι εύκολα από τώρα να καθορίσουμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Ότι θα υπάρχουν δυσκολίες, θα υπάρχουν και για τη Γερμανία. Δηλαδή αυτές οι εξαγωγές τι θα γίνουν, προς τα πού θα κατευθυνθούν. Εάν παραδείγματος χάρη η Μεγάλη Βρετανία καταφέρει να κάνει μια συμφωνία με τις ΗΠΑ, όπως λέει ο Τζόνσον, δύσκολα όμως όλα αυτά, πιθανότατα να μπορέσει η Μεγάλη Βρετανία να ξεπεράσει αυτούς τους κινδύνους. Κοιτάξτε τώρα, με έναν τρόπο όμως, αυτή η αποχώρηση Παρασκευή προς Σάββατο, εννοώ στο τυπικό κομμάτι, με την υποστολή της σημαίας από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και το φεδιό από τις Βρυξέλλες με αυτόν τον εντυπωσιακό τρόπο του Φάρατζ, είναι το προανάκρισμα μιας νέας εποχής σε μια Ευρωπαϊκή Ένωση. Και εκεί τώρα θέλω να σταθούμε λίγο, κύριε Μελά μου. Mm-hmm. Περίπου το σκιαγραφήσατε. Συμβαίνει η Γερμανία την αυτονομία της πολιτικής της, η Γαλλία με έναν τρόπο, η Ιταλία καλά το λέτε. Όλοι οι άλλοι καθίστε μέσα, προσέξτε, σε αυτά που λέμε εμείς, σε οδηγίες που λέμε εμείς, και με βάση τη δική σας δημοσιονομική στενότητα κάνω εγώ το παιχνίδι μου. Πού οδηγείται στην πραγματικότητα αυτή η Ευρωπαϊκή Ένωση?
που οδηγείται. Το έχουμε πει πολλά χρόνια τώρα, δεν είμαστε νέοι για να πούμε για τις δυσκολίες που υπάρχουν μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έτσι το λέμε εδώ και 20 χρόνια, δεν το λέμε με την κρίση. Υπάρχει ένα βάρος, ειδικά στις χώρες του Νότου υπάρχει ένα βάρος. Ειδικά στις χώρες του Νότου. Υπάρχει ένα βάρος από την ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση και όχι από την ένταξη, από την πολιτική που ασκεί η Γερμανία. Μετά δεν είναι μόνο τα θέματα τα οικονομικά τα οποία έτσι δυσκολεύουν ας πούμε αυτές τις χώρες και δεν τις αφήνουν να ανασάνουν, ενώ θα μπορούσαν να γίνουν λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Υπάρχουν και θέματα τα οποία είναι γεωπολιτικού χαρακτήρα. Παραδείγματος χάρη η σχέση της Γερμανίας με την Τουρκία έτσι, είναι ένα θέμα το οποίο ενοχλεί πάρα πολύ κόσμο έτσι, στην Ευρώπη. Δεν μπορεί η Γερμανία να είναι τόσο άτεκτη, τόσο σκληρή με τους λεγόμενους εταίρους Ευρωπαϊκής Ένωσης και να χαϊδεύει ας πούμε την Τουρκία του Ερντογάν επειδή έχει παραδοσιακά business. Και οικονομικές. Μάλιστα. Και οικονομικές αλλά και γεωστρατηγικές, έτσι. Σωστά. Σαφέστατα. Με βάση όμως τις business, έτσι, το καλβινιστικό πρότυπο. Τώρα έχει business, αλλά δεν είναι μόνο. Θέλει να έχει μία παρουσία, επειδή δεν έχει στην Ανατολική Μεσόγειο. Και προσπαθεί με διάφορους τρόπους να είναι παρούσα μέσω αντιπροσώπων. Και επίσης και στον ενεργειακό, μέσω αντιπροσώπων. Δηλαδή καλές σχέσεις του Ερντογάν με τον Πούτιν αυτή τη στιγμή. Η Μέρκελ θεωρεί ότι πρέπει να εξασφαλίσει και την ενέργεια για τη χώρα της πέρα από το Βόρειο Αγωγό και από το Νότο. Επομένως όλα αυτά δημιουργούν όχι ανησυχίες, έτσι, μια πικρία αν θέλετε έτσι, και μια αντίδραση σε πολλές χώρες. Αλλά το βασικό είναι, και το επαναλαμβάνω, ότι με κρίσεις, όταν εμφανίζονται κρίσεις, κάθε χώρα. Αυτές που λέμε είναι μεγάλες δυνάμεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Ιταλία, η Γαλλία, η Γερμανία, κάνουν πολιτικές εθνικές, δηλαδή πατάνε πάνω στην Ευρωπαϊκή Ένωση, χρησιμοποιούν την Ευρωπαϊκή Ένωση και προσπαθούν να ασκήσουν τα δικά τους κυριαρχικά δικαιώματα. Αυτό που λέτε το βλέπουμε ανάγλυφα ιδίως με τον Μακρόν, πώς παίζει το παιχνίδι της Μεσογείου, αλλά ο Μακρόν στο εσωτερικό του έχει ένα συνταξιοδοτικό που μήνες τώρα έχει κόσμο στους δρόμους και δεν μπαίνει μέσα. Σαφέστατα. Και αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Και όχι μόνο το συνταξιοδοτικό, και άλλα θέματα έχει, και άλλα θέματα έχει στη Γαλλία. Τεράστια προβλήματα. Ο κόσμος είναι συνέχεια στον δρόμο. Οι Γάλλοι δεν είναι ούτε Έλληνες ούτε Γερμανοί, γιατί και η Γερμανία έχει προβλήματα. Η Γερμανία έχει ίσως με καλύτερα προβλήματα. Ένα μεγάλο ποσοστό ας πούμε και συνταξιούχων και εργαζομένων ζουν στα όρια της φτώχειας κτλ. Παρ' όλα αυτά δεν αντιδρούν. Στη Γαλλία για λόγους ιστορικούς, πολιτισμικούς, οι Γάλλοι είναι συνέχεια στον δρόμο. Δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα και αν αυτά θα δημιουργήσουν προβλήματα στην προσπάθεια που κάνει ο Μακρόν έτσι να παίξει ένα ρόλο στην Ανατολική Μεσόγειο αλλά και μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πολλοί λένε ότι είναι δύσκολο ο Μακρόν να παίξει αυτό το ρόλο από τη στιγμή που έχει αυτά τα προβλήματα στο εσωτερικό. Θα δούμε όμως. Δεν μου λέτε, σε αυτό το κλίμα η Ελλάδα, κύριε Μελά, σας είδα, αρθρογραφίσατε πρόσφατα, διότι έχει πέσει πολύ έτσι γενικώς μια σιωπή. Όλα πάνε καλά που λέγεται το τραγούδι, αλλά εσείς λέτε άλλα πράγματα. Κοιτάξτε, δεν πάνε όλα καλά και δεν μπορούν να πάνε καλά στην ελληνική οικονομία. Μιλάτε για την ελληνική οικονομία. Βεβαίως, γιατί ναι. Προφανώς σε αυτό το περιβάλλον κινείται η ελληνική οικονομία. Δεν είναι έτσι όπως εμφανίζονται τα πράγματα. Βεβαίως, υπάρχει μια μεγέθυνση του ΑΕΠ η οποία ήταν δεδομένη με βάση τα μνημόνια. Από τη στιγμή που υπάρχει μια δημοσιονομική χαλάρωση. Και κανένας δεν το λέει αυτό, ότι αυτό προέκυψε από μια απλή δημοσιονομική χαλάρωση, την οποία έκανε πρώτα η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ με τον κατάργηση του υποκατώτατου, την αύξηση του κατώτατου, την 13η σύνταξη, τη συνέχιση η κυβέρνηση Μητσοτάκη με τη μείωση των φορολογικών συντελεστών. Αυτό σημαίνει δημοσιονομική χαλάρωση. Δηλαδή, κάναμε μια προσπάθεια να μην τα παίρνουμε, να δώσουμε περισσότερα λεφτά, ώστε να αυξηθεί το διαθέσιμο εισόδημα και να αυξηθεί λιγάκι η κατανάλωση των νοικοκυριών και πάει λέγοντας. Όμως, αυτό δεν φτάνει. Αυτά είναι βραχυπρόθεσμες.
Αυτό σημειώνει. Είναι βραχυπρόθεσμες θέσεις. Έχουν βραχυπρόθεσμα θετικά αποτελέσματα. Εκείνο που έχει μεγάλη σημασία είναι να δούμε μετατρέπονται αυτές οι αυξήσεις από την κατανάλωση όσο υπάρχουν ή του διαθέσιμου εισοδήματος, μετατρέπονται από τις επιχειρήσεις σε επενδύσεις. Αυτό είναι το ζητούμενο και αυτό δεν υπάρχει. Μετατρέπονται σε επενδύσεις οι οποίες θα δώσουν μια σταθερότητα στο βηματισμό της ελληνικής οικονομίας, δηλαδή ποιοτικές τεχνολογικές επενδύσεις. Ούτε αυτό επιβεβαιώνεται. Ξέρετε, είμαστε στο Φεβρουάριο, ούτε το ελληνικό δεν έχει προχωρήσει. Ναι. Παρά τα όσα λέγονται. Ναι, ναι, αφήστε το ελληνικό. Το ελληνικό κάποιοι το κάνανε έμβλημα. Είναι μια κατάσταση η οποία δεν πρόκειται να λύσει κανένα από τα προβλήματα της ελληνικής οικονομίας, τα βασικά προβλήματα. Η παραγωγικότητα. Τι λέτε, θα λύσει τους γκρουπιέριδες και αυτούς που παίζουν. Με συγχωρείτε, θα λύσει μερικούς. Θα δημιουργήσει ορισμένες θέσεις εργασίας κτλ. Το δεύτερο θέμα, έτσι, να σας πω κάτι. Για να καταλάβετε σε ποια χώρα είμαστε. Όταν η κυβέρνηση προηγούμενη είπε ότι θα αυξήσει τον κατώτατο μισθό 11%, ξεσηκώθηκαν, πηγαίνετε στον τύπο και στους ακαδημαϊκούς της δεδομένης αντίληψης, θα καταστρέψει την ανταγωνιστικότητα, θα καταστρεθούν οι επιχειρήσεις, θα. Τώρα, ένα χρόνο σχεδόν μετά, δεν πρέπει να κάνουμε έναν απολογισμό επιστημονικά, να δούμε αυτή η αύξηση τι δημιούργησε. Λοιπόν, αυτή η αύξηση δεν δημιούργησε κανένα αυτά τα προβλήματα που λέγανε. Ίσα-ίσα η ανταγωνιστικότητα βελτιώθηκε. Άρα δεν σημαίνει ότι ο κατώτατος μισθός συνδέεται μονοσήμαντα με την αύξηση της μείωσης της ανταγωνιστικότητας. Υπάρχουν και άλλοι παράγοντες. Το έχετε πει. 100 φορές το έχετε πει. Ναι. Λοιπόν, επομένως, είμαστε μια χώρα που λέμε και μετά δεν ερχόμαστε να κάνουμε να πούμε, ρε παιδιά, τι είπαμε, τι έγινε τελικά. Είχαμε δίκιο ή άδικο. Τίποτα. Προχωράμε. Επομένως, να ένα άλλο κομμάτι. Το κομμάτι της αγοράς εργασίας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν μπορεί να προχωρήσει χώρα με μισθούς 400, 300 και 400. Δεν γίνεται να είναι μια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πώς θα το κάνουμε, της Ευρωζώνης. Αυτό λοιπόν πρέπει επισταμμένα να συζητηθεί. Εγώ δεν λέω να αυξηθούν οι μισθοί. Αλλά εν πάση περιπτώσει πρέπει να γίνει μια σοβαρή συζήτηση και να αφήσουμε τις πομφόλιγες ότι αυξάνεται ο ρυθμός μεγέθυνσης και όλα αυτά τα πράγματα και να δούμε πώς θα μπορέσουμε να αυξήσουμε τις επενδύσεις οι οποίες, όπως έχω σημειώσει, μπορεί και να μην είναι αρκετές εάν δεν διαχυθεί το κέρδος των επενδύσεων στον κόσμο, στην αύξηση των μισθών. Και πρέπει να καταλάβουμε ότι η παραγωγικότητα της εργασίας δεν είναι ευθύνη των εργαζομένων, είναι ευθύνη του κράτους και των επιχειρηματιών. Δεν μου λέτε, τι καταγράφεται ως τάση στο επενδυτικό κλίμα, κύριε Μελά? Αυτό το οποίο καταγράφεται στην είναι πραγματικότητα. Μισό λεπτό. Αυτό, μπράβο, θέλω να μου το πείτε. Στην πραγματικότητα τι καταγράφεται? Μην αρχίσετε να... που δεν το κάνετε εσείς. Να μου λέτε νούμερα, γιατί οι αριθμοί σε αυτή τη χώρα ευημερούν. Όχι, όχι, όχι. Μα... δεν σας λέω καθόλου νούμερα. Σας λέω ότι καταγράφεται μια αύξηση στις κατοικίες, καταγράφεται μια αύξηση στο real estate και δεν καταγράφεται καμία αύξηση στις παραγωγικές επενδύσεις οι οποίες που θα εμπεριέχουν την τεχνολογία και θα δημιουργούν, ας πούμε, αυτό το οποίο είπαμε στην αρχή, τη βάση για να προχωρήσουμε, καινοτόμες επιχειρήσεις. Επομένως, ξαναγυρίζουμε σιγά σιγά, αρχίζει να εμφανίζεται πάλι αυτό το οποίο υπήρχε και πριν από την κρίση. Σιγά σιγά όμως, σιγά σιγά. Αν δεν το σταματήσουμε, πάλι θα πάμε σε μια φούσκα πάλι του real estate. Δεν λέω ότι δεν πρέπει να αυξηθεί οι επενδύσεις στις κατοικίες, στο real estate κτλ. Προς Θεού, αλλά... μισό λεπτό, ρωτάει εδώ ο ακροατής. Ποιο real estate, λέει ο κύριος Μελάς? Αυτά που βγαίνουν στο σφαιρί, τέρμα η προστασία της πρώτης κατοικίας και τα παίρνουν, σας το διαβάζω όπως το μου το γράφει, μπιρ παρά... Ισραηλινοί, Κινέζοι κτλ. Έχετε, με πρόλαβε ο ακροατής μας. Ναι. Με πρόλαβε. Διότι πανηγυρίζουμε. Ναι. Και βάζουμε και τον εαυτό μας μέσα. Παρότι δεν πανηγυρίζουμε. Ότι η ελληνική οικονομία προχωράει επειδή ξένοι αγοράζουν τα σπίτια των Ελλήνων. Για σκεφτείτε το λίγο. Αγοράζουν τα σπίτια των Ελλήνων στην Αθήνα, στη Νεάπολη, στα Εξάρχεια, στο Κουκάκι. Έτσι, αγοράζουν τα πάντα. Αυτό λοιπόν τι δείχνει? Δείχνει ότι η ελληνική οικονομία προχωράει και έχει προοπτικές μεγέθυνσης και ανάπτυξης. Ας το μεγέθυνσης.
ανάπτυξης σοβαρής. Αυτό είναι το μεγάλο θέμα. Ξέρετε, εδώ τώρα όση ώρα μιλάτε, μάλλον χτυπήσατε, βλέπαμε, στέλνουν εδώ μηνύματα. Λέει να πάει ο κύριος Μελλάς μια βόλτα στη Θεσσαλονίκη, να δει τι μεγάλες αγορές κάνουν αυτή τη στιγμή κατά βάση πολίτες του Ισραήλ, αλλά και άλλοι Βαλκάνοι. Ας δει, λέει, εδώ στην Κρήτη τι αγορές κάνουν ακόμη και Τούρκοι. Ναι, ναι. Για να καταλάβει τι γίνεται. Κύριοι αγοραστές στην Αθήνα, στις περιοχές που σας είπα, επειδή έχω κάνει στον Πειραιά είναι οι Κινέζοι, βέβαια, έτσι. Πέριξ. Είναι οι Κινέζοι, ναι, ναι. Οι Ισραηλίτες και οι Αλβανοί. Μάλιστα. Δηλαδή οι Αλβανοί που έχουν χρόνια στην Ελλάδα, ναι, ναι. Κάνουν επιχειρήσεις και αγοράζουν, έχουν αγοράσει πλήθος κατοικιών με 20-15.000 και τώρα τις πουλάνε, τώρα τις πουλάνε 80.000. Εντάξει, εμείς μπορεί, καλά το κάνει. Ήθελα εγώ να αγοράσω κάτι, μάλλον να πουλήσω, και μου είπαν η εταιρεία αυτή, θα σας δώσω ένα 70-75 τετραγωνικά, θα σας δώσω 70.000, αλλά εγώ θα το πουλήσω σε έναν Κινέζο 130. Μάλιστα. Αν πω ότι βγαίνουν και στο σφυρί για 15 και 20.000, καταλαβαίνω τι γίνεται, έτσι. Δεν είναι κακό αυτό οι άνθρωποι όμως που μπορούν και τα πληρώνουν. Δεν λέω αυτό, μην δημιουργηθεί η άλλη εντύπωση, αλλά από την άλλη υπάρχει ένα θέμα, έτσι, πάνω στο τι στηρίζεται τελικά η αγοροπολισία στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Ναι, δεν μπορούν να έχει, εντάξει, έρχονται, φέρνει τα λεφτά του. Σύμφωνοι, αλλά αυτό δημιουργεί διάφορες επιπτώσεις. Παράδειγμα, σαρή, μια αύξηση των ενοικίων, την οποία ξαφνικά ο άλλος δεν μπορεί να την υποστεί. Δεν μπορεί ξαφνικά πλέον 300 ευρώ και τώρα του ζητάνε 450-500 και μισή του να είναι 500. Λοιπόν, δηλαδή δημιουργεί αρνητικές συνέπειες, δηλαδή θετικές για ορισμένους, για τους αυτούς που έχουν τα σπίτια, και αρνητικές όμως για μια σειρά άλλες κατηγορίες. Αυτά δεν μπορούν να αφαιθούν έτσι. Να σας πω ένα στοιχείο το οποίο πιθανόν το διαβάσετε, το Βερολίνο σταμάτησε την αύξηση των ενοικίων για 5 χρόνια. Σωστό. Γιατί είναι σοβαροί άνθρωποι στο Βερολίνο. Σωστό. Είπε 5 χρόνια, τελείωσε. Κάνε καμία αύξηση. Λοιπόν, θέλω να πω ότι υπάρχει μια, πώς θα σας το πω, υπάρχει μια κατάσταση την οποία δεν μπορούμε να την ελέγξουμε και νομίζουμε ότι όλα αυτά είναι καλά. Ο άνθρωπος ο οποίος, παραδείγματος χάρη, πουλάει το σπίτι του επειδή είναι παλιό, επειδή τα λοιπά, αισθάνεται ότι κάτι κάνει, αλλά στην ουσία δεν κάνει κάτι. Δεν προχωράει η ελληνική οικονομία έτσι και δεν μπορεί να προχωρήσει έτσι. Πριν σας αποχαιρετήσω, σας παρακαλώ πολύ, λέει ένας ακροατής, κοντζά μου, καθηγητή χρηματοοικονομικών έχεις εκεί. Για ρώτησε τον, εδώ συνεδριάζει σήμερα η Εθνική Επιτροπή Δημόσιας Υγείας τον κοροναϊό. Πώς επηρεάζει τις αγορές, ισχύει ότι εδώ παίζεται και ένα πάνω... Απόλυτα. Απόλυτα. Σας απαντώ πρώτα, τελειώσετε την ερώτηση. Απολύτως παίζεται και παιχνίδι. Διότι ο κοροναϊός, άμα διαβάσετε την ανάλυση που έκανε το Ελληνικό Ινστιτούτο Πασθέρ, γιατί ο κόσμος δεν τα διαβάζει, θα δείτε ότι λέει ότι έχει, είναι θανατηφόρος κατά 4% της αντισυλλέθημα μακρύ, πολύ λιγότερο από τις προηγούμενους πανδημίες, ας τις ονομάσουμε έτσι, που υπήρχαν, τις γρήπης προηγούμενα, 4 χρόνια πριν κτλ. Δηλαδή, βεβαίως γίνεται μια σπέκουλα και βεβαίως την εκμεταλλεύτηκαν οι αγορές για να μειώσουν την τιμή των μετοχιών. Σαφέστατα, αυτό είναι απολύτως βέβαιο. Ισχύει ότι στρέφονται συνήθως τα κρατικά ομολόγα σε τέτοιες... Απολύτως. Απολύτως, ε? Απολύτως. Άμα κοιτάξετε τα ελληνικά ομόλογα, αλλά τα άλλα ομόλογα, θα δείτε ότι έχουν πέσει οι αποδόσεις φοβερά και έχουν βέβαια οι τιμές τους. Βεβαίως, απολύτως. Γιατί υπάρχει μια στροφή προς τα ομόλογα. Άρα, αυτό που είδαμε, κύριε Μελλάμου, περίπου τον Αμερικανό Υπουργό Εμπορίου να πανηγυρίζει, δεν είναι και τυχαίο. Έτσι. Καθόλου, κατά την άποψή μου. Βεβαίως, παίζει ένα ρόλο, διότι και η οικονομία της Κίνας αυτή τη στιγμή θα υποστεί μία μείωση το ΕΠ του ρυθμού μεγέθυσης, εκεί που περιμένει να πάει στο 6,1 για το 2020, πιθανό να χάσει μία μονάδα. Βεβαίως. Και πέσανε και η αγορά. Υπάρχουν του καυσίμου. Μειώθηκαν όλα τα μέσα. Μάλιστα. Μειώθηκαν οι μεταφορές, πέσανε αμέσως το καύσιμο. Και χαλκός ατσάλι, λέει, μειώθηκε η αξία. Καθώς στην Κίνα έχει πέσει ο αριθμός των κατασκευών, εκτός να το ρίξουν στα νοσοκομεία σε 7 μέρες τώρα, ναι, να φτιάχνουν παντού. Υπάρχει περίπτωση να, με αφορμή τον κοροναϊό, να έχουμε μαύρους κύκνους στην παγκόσμια οικονομία, ή είναι τραβηγμένο? Τραβηγμένο νομίζω είναι. Τραβηγμένο είναι. Και εξάλλου να σας πω κάτι. Οι μαύροι κύκνοι δεν μπορούμε να τους προβλέψουμε. Μην ακούτε τώρα να μου αυτά που λένε. Σωστά.